Μια μέρα είχα τσακωθεί με την Άρτεμις επειδή μου είχε πει κάτι που νόμιζα ότι μου το είχε πει πιο αρνητικά και γι' αυτό είχαμε τσακωθεί. Ναι. Εγώ δεν κατάλαβα. Τι αισθάνθηκες εσύ από αυτόν τον καυγά, τι πήρες σαν συναίσθημα? Νευρίασα από αυτό που είπε. Και τι έκανες? Μετά στο διάλειμμα της το είπα. Α, το διαχειρίστηκες μαζί της, δηλαδή πήγες στη δικασία να το συζητήσετε. Λίγο. Στο διάλειμμα σου είχε φύγει ο θυμός και τα νεύρα ή όχι? Ναι. Η Άρτεμις είχε καταλάβει τι συνέβαινε? Ναι. Και τι καταλήξατε? Ότι εγώ είχα καταλάβει λάθος και ότι δεν το εννοούσα αρνητικά. Τελικά έτσι ήταν, σε έπεισε αυτό? Ναι. Ωραία.